Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, μια συμπαραγωγή του ΡΙΚ και του Ινστιτούτου Κύπρου. Στην εκπομπή αυτή συζητάμε θέματα παγκόσμιας σημασίας που απασχολούν όλους μας, καθώς επίσης και θέματα που αφορούν άμεσα την καθημερινότητά μας. Η σημερινή εκπομπή είναι αφιερωμένη στην πρόκληση της αποθήκευσης ενέργειας. Σήμερα παρουσιάζουμε το δεύτερο μέρος. Στο προηγούμενο επεισόδιο της σειράς αναλύσαμε γιατί η χρονική αναντιστοιχία μεταξύ ζήτησης και προσφοράς ενέργειας είναι μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις στον παγκόσμιο ενεργειακό σχεδιασμό. Η δυνατότητα αποθήκευσης της παραγόμενης ενέργειας και η χρησιμοποίηση της όταν αυτή χρειάζεται είναι μια λύση που συμβάλλει αποφασιστικά στη μέγιστη δυνατή αξιοποίηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και στην επακόλουθη μείωση του κόστους της και στις εκπομπές ρήπων και αερίων του θερμοκηπίου. Στη σημερινή εκπομπή, θα συνεχίσουμε τη συζήτηση και τον προβληματισμό για το ίδιο θέμα. Αυτά και άλλα θα συνομιλήσουμε απόψε και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε εκλεκτούς επιστήμονες για να συζητήσουμε το θέμα αυτό. Μέσω Skype έχουμε για άλλη μια φορά τον καθηγητή Μιχάλη Καραμανή από το Πανεπιστήμιο της Βοστόνης στις Ηνωμένες Πολιτείες και πρώην πρόεδρο της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας Ελλάδος. Κύριε Καραμανή, καλησπέρα σας. Επίσης, μέσω Skype τον Δόκτωρ Νέστορα Φυλαχτό, ερευνητή του Ινστιτούτου Κύπρου, ειδικό σε θέματα ενεργειακής πολιτικής. Κύριε Φυλαχτέ, καλησπέρα και σε εσάς. Τέλος, στο στούντιο μαζί μας τον Δόκτωρ Ανδρέα Πουλικά, πρόεδρο της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας Κύπρου. Κύριε Πουλικά, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Μαζί μας και απόψε για να συντονίσει επιστημονικά τη συζήτηση βρίσκεται ο καθηγητής Κώστας Παπανικόλας. Κύριε Παπανικόλα, καλησπέρα. Ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα, Νατάσα. Ανδρέα, Μιχάλη, Νέστορα, καλησπέρα. Θα συνεχίσουμε την ενδιαφέρουσα συζήτησή μας, συνέχεια της προηγούμενης εκπομπής, και είμαι σίγουρος ότι σήμερα θα έχουμε και την ευκαιρία να μπούμε σε κάποιες ενδιαφέρουσες πτυχές του προβλήματος που ο χρόνος δεν μας άφησε να εξετάσουμε την προηγούμενη φορά. Για να θυμίσουμε κάποιο σημαντικό στοιχείο που θα μας απασχολήσει απόψε, είδαμε ότι όσες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας αν έχουμε, οι οποίες έχουν το χαρακτηριστικό της ασυνέχειας ή της μη προβλεψιμότητας, χαρακτηριστικό παράδειγμα η αιωλική ενέργεια, αλλά και η ηλιακή ενέργεια, η οποία εξαρτάται από αν υπάρχουν νέφη, αν είναι βράδυ. Αν δεν υπάρχει το στοιχείο της ενεργειακής αποθήκευσης, γίνονται εξαιρετικά ακριβές και αντιπαραγωγικές, καθότι κανείς πρέπει να διατηρεί για παράλληλη παραγωγή από προβλέψιμες πηγές ενέργειας, όπως είναι καύση άνθρακα ή καύση πετρελαίου και ούτω καθεξής. Άρα το θέμα της αποθήκευσης είναι εξίσου σημαντικό και είναι προϋπόθεση για την απανθρακοποίηση του όλου ενεργειακού συστήματος του πλανήτη και βέβαια για να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή. Η συζήτησή μας την προηγούμενη φορά προκάλεσε πολύ ενδιαφέρον από ό,τι έχουμε δει και δεχτήκαμε αρκετές ερωτήσεις σε θέματα που δεν είχαμε την ευκαιρία να καλύψουμε και ίσως για να δώσω και μια συνέχεια θα εισηγούμε, Νατάσα, από τις ερωτήσεις που επέλεξες να τις βάλουμε και να συζητήσουμε κάποιες πτυχές, το οποίο θα μας δώσει και τη συνέχεια στα επόμενα ερωτήματα. Οπότε, Νατάσα, ποιες ερωτήσεις έχεις επιλέξει? Όντως, είχαμε αρκετές ερωτήσεις από την προηγούμενη εκπομπή. Η πρώτη ερώτηση είναι εάν έχει μελετηθεί η αποθήκευση ενέργειας με ανύψωση μεγάλων μαζών και στη συνέχεια η κάθοδός τους. Ίσως ο Νέστορας θα μπορούσε να μας δώσει μια πρώτη απάντηση. Το έχουμε συζητήσει, Νέστορα, και νομίζω βρήκες μάλιστα και ένα μικρό βιντεάκι που απαντάει αυτό το θέμα. Το λόγο στον Νέστορα Φυλακτό να μας εξηγήσει την ιδέα η οποία πραγματικά συζητιέται στο διεθνώς. Ναι, συζητιέται όντως. Ακούγεται πολύ ελκυστική ως ιδέα.
Πολύ απλό. Με ένα μεγάλο βάρος, προσπαθούμε το απελευθερώνουμε και την ενέργεια την οποία αποθηκεύει, τη δυναμική ενέργεια που αποθηκεύει, μπορούμε να την εκμεταλλευτούμε στην κάθοδο. Αυτή είναι βέβαια και η αρχή λειτουργία τη αντιουσιοταμίευσης που συζητήσαμε την περασμένη φορά, δηλαδή την ανύψωση μεγάλη μάζα σε κάποιο ύψο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, βέβαια, είναι πολύ μεγάλη μάζα νερού. Αλλά η μάζα αυτή μια μικρή λίμνη, παραδείγματος χάρη, είναι πολύ μεγάλη και γι' αυτό και το σύστημα αυτό λειτουργεί. Όταν έχουμε ανύψωση βαρών, χαρακτηριστικά μπορούμε να αναφέρουμε ότι αν υψώσουμε 100 κιλά μια μάζα για 10 μέτρα και την αφήσουμε να πέσει, η ενέργεια την οποία αποθηκεύει είναι περίπου την ενέργεια που έχει μια μπαταρία ΑΑ, μικρή. Οπότε για να έχουμε ένα τέτοιο σύστημα αποθήκευσης που να χρησιμεύει στο ενεργειακό σύστημα σε μεγάλες κλίμακες για να μπορεί να δώσει ενέργεια σε χιλιάδες σπίτια, θα πρέπει η κλίμακα του να είναι πάρα πολύ μεγάλη. Και το μηχανολογικό σύστημα που απαιτείται για να γίνει αυτό είναι περίπλοκο και ακριβό. Γι' αυτό και δεν έχει γίνει ποτέ σε πολύ μεγάλη κλίμακα μέχρι τώρα. Αυτό βέβαια δεν θα απαντήσει κανείς σε αυτό να το κάνουν και ήδη υπάρχουν αρκετές που έχουν σε κάποια στάδια φτάσει. Κάποιοι, παραδείγματος χάρη, ανυψώνουν βαγόνια πάνω σε ράγες, πάνω στις πλαγιές λόφων και τα αφήνουν να κατεβεί χρησιμοποιώντας την ηλεκτρομαγνητική πέδηση όπως τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Αλλά όλα αυτά είναι σε χαμηλό σχετικά ρήμανση και δεν φαίνεται ότι θα παίξουν κάποιο πολύ σημαντικό ρόλο στο μέλλον. Βέβαια, όπως πολύ σωστά τόνισες, η βαρυτική ενέργεια που αποθηκεύεται είναι πολύ μικρή και με τα βαγόνια, νομίζω για να καταλάβει το ακροατήριο μας θα έλεγα το εξής. Η ενέργεια που θα αποθήκευε κανείς αν τραβούσε ένα βαγόνι από τη Λεμεσό, από την Πεδιάδα, στην κορυφή του Τρόδους, με ένα βάρος, ας πούμε, ενός μέσου αυτοκινήτου, θα αντιστοιχούσε περίπου ενέργεια που έχει αποθηκευτεί χημικά σε 1 λίτρο βενζίνης. Αυτό δείχνει πόσο χαμηλής ποιότητας ή πυκνότητας σε όγκο είναι η βαρυτική αποθήκευση. Και γι' αυτό, όπως και ο Νέστορας είπε, η αντιλιοταμίευση, που είναι πάνω από 90% η εφαρμογή σήμερα σε αποθήκευση ενέργειας, λειτουργεί γιατί κυριολεκτικά ανεβοκατεβάζουμε κυβικά χιλιόμετρα από μάζα νερού για να πετύχουμε αυτή την αποθήκευση. Άρα το να ανεβοκατεβάζει κανείς βαγόνια μου φαίνεται ότι κάποιοι δεν έχουν κάνει καλά την αριθμητική τους. Αυτή είναι η άποψή μου. Αλλά ας περάσουμε σε μια επόμενη ερώτηση. Έχω την εντύπωση ότι έχουμε και ένα βίντεο, ναι. Έχει ένα βίντεο διαλέξει έχετε διαλέξει. Να το δούμε. Για τη συγκεκριμένη ερώτηση έχουμε ετοιμάσει ένα βίντεο. Να το δούμε το βίντεο. Energy Vault, a gravity-based storage company founded in 2017, was inspired by the concept, but thinks it can offer more. And so we wanted to look at solving the storage problem with something much more environmental, much more low cost, much more scalable, and something that could be brought to market very quickly. Instead of moving water, Energy Vault uses cranes and wires to move 35-ton bricks up and down, depending on energy needs, in a process that's automated with machine vision software. We have a system tower crane that's utilizing excess solar or wind to drive motors and generators that lift and stack the bricks in a very specific sequence. Then when the power is needed from the grid, that same system will lower the bricks and discharge the electricity. This system is sized for utility scale operation. The company says a standard installation could include 20 towers, providing a total of 350 megawatt hours of storage capacity, enough to power around 40,000 homes for 24 hours. Some of our customers are looking at very large deployments of multiple systems so that they'll have that power on demand for weeks and months and whenever it's going to be required. The company recently received $110 million in funding from SoftBank Vision Fund, and it's building out a test facility in Italy, as well as a plant for India's Tata Power Company. But some say the sheer size of the operation means it just can't be a replacement for chemical batteries. Sounds very simple. However, the energy density on those systems are very low. And so that's where we believe chemical-based storage still has an advantage in terms of a footprint. You can't install a gravity-based system in the city, but you'd have to install it outside.
Είχαμε και ακόμα κάποιες ερωτήσεις. Η δεύτερη ερώτηση είναι ποιο το μέλλον της τυποποίησης πακέτων μπαταριών για αυτοκίνητα, δηλαδή της αποφορτισμένης μπαταρίας, η αλλαγή της αποφορτισμένης μπαταρίας και η λήψη φορτισμένης σε ένα κατάλληλο σταθμό. Θεωρούμε ότι αυτό θα βοηθήσει στην κατανομή της ζήτησης ηλεκτρικής ενέργειας από το δίκτυο, αλλά στην ελαχιστοποίηση αναμονής για φόρτιση. Ποια είναι η απάντησή σας γι' αυτό, νομίζω ο κύριος Καραμανής? Ναι, νομίζω ο κύριος Καραμανής θα μπορούσε να μας πει για αυτό το μοντέλο. Καταρχήν θα σας χαιρετώ όλους, γιατί δεν είχα τον ήχο προηγουμένως και ευχαριστώ για την πρόσκληση πάλι. Πράγματι αυτό είναι μια ιδέα η οποία έχει σχεδόν πειραματικά ή πιλωτικά εφαρμοστεί στο Ισραήλ εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αλλά πάντως έχει κατά τη γνώμη μου ένα βασικό μειονέκτημα. Το μειονέκτημα είναι ότι για να μπορεί κανείς να ανταλλάσσει τις μπαταρίες θα πρέπει να έχει πολύ περισσότερες μπαταρίες από ότι αυτοκίνητα. Έτσι δεν είναι? Επομένως, δηλαδή, ας πούμε, στην ακραία περίπτωση, για κάθε αυτοκίνητο ηλεκτρικό θα πρέπει να υπάρχει μια δεύτερη μπαταρία η οποία μπορεί να αλλάχθει με την μπαταρία που έχει το αυτοκίνητο όταν πάει στο σταθμό το αυτοκίνητο αυτό. Άρα θα πρέπει να έχουμε σχεδόν το διπλάσιο αριθμό μπαταριών. Αυτό διπλασιάζει το κόστος της μπαταρίας. Το πρόβλημά μας γενικότερα με την αποθήκευση και με την ηλεκτροπαραγωγή είναι η χαμηλή αξιοποίηση των επενδύσεων και των επενδύσεων που υπάρχουν. Εάν χρειαζόμαστε 2 μπαταρίες για κάθε αυτοκίνητο, αυτές οι μπαταρίες θα αξιοποιούνται λιγότερο ή, εν πάση περιπτώσει, θα αξιοποιούνται εν μέρη για την αποθηκεύση και εν μέρη για την ηλεκτροκίνηση, θα είχαν αυτό το διπλό σκοπό, αλλά θα έπρεπε να έχουμε επενδύσει τα διπλά. Η αντιμετώπιση, κατά τη γνώμη μου, της αποθήκευσης είναι πολύ πιο αποτελεσματική εάν ξεφύγουμε από τον περιορισμό του να σκεφτόμαστε αποθήκευση συγκεκριμένη και να θεωρήσουμε έμεση αποθήκευση. Παραδείγματος χάρη, η έμεση αποθήκευση είναι η κατανάλωση ηλεκτρισμού και ενέργειας όταν αυτή μας περισσεύει. Δηλαδή, η κατανάλωση να παρακολουθεί την παραγωγή και όχι η παραγωγή την κατανάλωση. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε με διάφορους τρόπους, με τη φόρτιση των μπαταριών των αυτοκινήτων όταν μας περισσεύει το ηλεκτρικό, με την ψήξη, την προψήξη ή την προφέρμανση κτηρίων όταν μας περισσεύει ο ηλεκτρισμός. Και τελικά υπάρχουν και άλλες πολύ πιο ευρηματικοί τρόποι αποθήκευσης, όπως η αποθήκευση με κάποιο προϊόν. Παραδείγματος χάρη, η αφαλάτωση. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ο καθαρισμός του καφέ νερού, brown water, όπως λένε στην Καλιφόρνια κτλ. Αυτό απαιτεί τη χρήση ενέργειας. Θα μπορούσαμε λοιπόν να κάνουμε περισσότερη αφαλάτωση, περισσότερο καθαρισμό, με όσμωση κτλ. Τις ώρες που μας περισσεύει η ηλεκτρική ενέργεια. Βέβαια, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί να μην μεταφέρουμε την υποαπασχόληση των επενδύσεων μας, πράγμα που συμβαίνει με το ηλεκτρικό, με τον ηλεκτρισμό. Παραδείγματος χάρη, έχουμε εγκατεστημένη ισχύ, την οποία απασχολούμε ένα μικρό κλάσμα του χρόνου. Αυτό μας αυξάνει την παραγωγικότητα. Να μην μεταφέρουμε αυτό, την υποαπασχόληση δηλαδή, στην παραγωγή του προϊόντος το οποίο αποθηκεύουμε. Παραδείγματος χάρη, να έχουμε ικανότητα βαλάτωσης, διπλάσια, τριπλάσια και να την χρησιμοποιούμε τις ώρες που μας περισσεύει ο ηλεκτρισμός. Θέλει πολύ προσοχή το θέμα αυτό. Ναι, νομίζω πρέπει να κρατήσουμε αυτό που μας ανάφερες περίπου στη μέση της τοποθέτησής σου, Μιχάλη, ότι δεν είναι μόνο να προσαρμόσουμε την παραγωγή στην ζήτηση, αλλά και τη ζήτηση στην παραγωγή. Νομίζω εκεί
υπάρχει ένα πυκνό μήνυμα το οποίο πρέπει να συγκρατήσουμε. Να πάρουμε ακόμη μια τελευταία ερώτηση, Νατάσα. Βεβαίως. Έτσι, για να συνεχίσουμε και τη συζήτηση κανονικά. Εάν υπήρχε καθολική σύνδεση όλων των ενεργειακών δικτύων στον κόσμο, θα υπήρχε ανάγκη για την καύση υδρογονανθράκων? Ήταν μία από τις ερωτήσεις που έχουμε λάβει από το κοινό. Να ρωτήσουμε τον κύριο Πουλίκα. Είναι πολύ εύστοχη ερώτηση. Ήδη, Κώστα, έχεις αναφέρει στην εισαγωγή για την αναγκαιότητα της αποθήκευσης όσον αφορά την απανθρακοποίηση. Να ξεκινήσω με το ευρωπαϊκό δίκτυο και να πούμε ότι ήδη έχει θέσει στόχο η Ευρωπαϊκή Επιτροπή με 15% διασυνδέσεις μέχρι το 2030. Τώρα να πάμε μετά το 2050 με την εγκατάσταση του έξυπνου υπερδικτύου. Εκεί θα έχουμε παραγωγή από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας σε συνδυασμό με αποθήκευση. Και όταν λέμε το έξυπνο υπερδίκτυο, τι είναι? Είναι ένα δίκτυο το οποίο θα ενώνει την Ευρώπη μαζί με τη Βόρειο Αφρική και τη Μέση Ανατολή. Άρα θα γίνεται παραγωγή από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας εκεί όπου το δυναμικό θα είναι ψηλό. Για παράδειγμα, στη Βόρεια Θάλασσα, στην νότια παράλια της Ευρώπης και στα στα δυτικά παράλια της Ευρώπης και στα δυτικά παράλια της Αφρικής υπάρχει ψηλό αιωλικό δυναμικό. Θα εγκατασταθούν μεγάλες αναπογεννήτριες μεγάλης ισχύως, ούτως ώστε να μπορούν να παράγουν ηλεκτρική ενέργεια όταν και εφόσον θα είναι διαθέσιμο το αιωλικό δυναμικό. Ηλιοθερμικά συστήματα μπορούν να εγκατασταθούν στην Βόρεια Αφρική, καθώς επίσης και στην Μέση Ανατολή. Επίσης, φωτοβολταϊκά συστήματα μπορούν να εγκατασταθούν στην Νότια Ευρώπη. Οι κλιματικές συνθήκες είναι τέτοιες που τα ευνοούν. Άρα μπορούμε να έχουμε επίσης συστήματα βιομάζας εκεί όπου υπάρχει το δυναμικό. Υδροηλεκτρικά συστήματα εκεί όπου υπάρχει το δυναμικό. Στον Ατλαντικό ωκεανό κυματική ενέργεια όπου υπάρχει το δυναμικό. Συστήματα γεωθερμίας στην Ισλανδία, για παράδειγμα. Άρα θα μπορούμε μαζί με την αποθήκευση να παράξουμε 100% ηλεκτρισμό από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι γνωρίζω 2 εταιρείες οι οποίες έχουν ξεκινήσει να αγοράζουν διασυνδέσεις ανά τον κόσμο. Το σκεπτικό είναι ότι θα ήθελαν να έχουν ένα διασυνδεδεμένο πλανήτη, ούτως ώστε να φτάσουμε σε αυτό που έχεις πει στην αρχή, Κώστα, μαζί με την αποθήκευση στην απανθρακοποίηση. Ναι, βέβαια είναι τεράστιο θέμα από ό,τι ξέρεις, Ανδρέα, αυτό. Πρέπει να πούμε ότι η Κίνα το έχει προβάλει σαν μοντέλο και βέβαια στην ερώτηση την οποία είδα ο θεατής μας είπε ο ήλιος κάπου όλη την ώρα φωτίζει τον πλανήτη. Αν είχαμε το δίκτυο, ίσως δεν χρειαζόταν να κάνει και αποθήκευση. Βέβαια είναι υπεραπλούστευση, αλλά υπάρχει μια πολύ μεγάλη αλήθεια. Επίσης να πούμε πόσο δύσκολα πολιτικό πρόβλημα είναι αυτό. Υπάρχει το χαρακτηριστικό παράδειγμα Ισπανίας-Γαλλίας. Υπάρχει η ανάγκη για μια δεύτερη γραμμή να περάσει τα Πυρηναία, η οποία συζητιέται πολιτικά εδώ και 30 χρόνια και κάποια κοινότητα έχει αντίρρηση και δεν προχωράει. Και ακόμη και στην ίδια τη Γερμανία, η ανισορροπία βορρά-νότου, βορρά είναι τα αιωλικά πάρκα, νότο είναι η ζήτηση, δεν καταφέραν να περάσουν γραμμές μεταφοράς που να ικανοποιήσουν αυτή την ανισορροπία. Εδώ και 30 χρόνια επίσης. Βέβαια, για να πούμε μια κοινή επιστήμη και κοινωνία, υπάρχει μια ελπίδα εκεί, ότι υπάρχει μια τεράστια έρευνα που γίνεται για υπεραγώγιμες γραμμές μεταφοράς, superconducting, οι οποίες δεν θα είναι σε πυλώνες, θα είναι θαμμένες στη γη. Αλλά δυστυχώς αυτή η τεχνολογία δεν είναι για την επόμενη δεκαετία, μάλλον για τα μέσα του αιώνα. Εξαιρετικά κέρια ερώτηση και πραγματικά μπορεί να αποτελέσει ολόκληρη συζήτηση από μόνο του. Αλλά νομίζω με αυτά τα εισαγωγικές ερωτήσεις, Νατάσα, μπήκαμε για καλά στη συζήτηση. Θα ξεκινήσει η συζήτηση κανονικά. Τώρα λοιπόν, να περάσουμε στο συνέχεια των όσων συζητήσαμε και τώρα, αλλά και στην προηγούμενη εκπομπή, και να δούμε τα ακόλουθα θέματα. Για να το πάμε πιο πέρα τη συζήτηση. Να δούμε τι στρατηγικές έχει υιοθετήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση και πιο ειδικά η Κύπρος και η Ελλάδα, όπως και οι Ηνωμένες Πολιτείες, για την απανθρακοποίηση των ενεργειακών τους συστημάτων. Και στον χρόνο που θα μας αφήσει, 2 πιο τεχνολογικού προσανατολισμού ερωτήματα. Ποιες είναι οι επικρατέστερες
γκίες ενεργειακής αποθήκευσης, ώριμες δηλαδή σήμερα, που ήδη χρησιμοποιούνται ή και που σχεδιάζονται για περαιτέρω ανάπτυξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στις Ηνωμένες Πολιτείες για να υλοποιήσουν την ταχύρυθμη απανθρακοποίηση. Και την χρήση νέων τεχνολογιών που θα αλλάξουν ριζικά τη διάκριση παραγωγού και καταναλωτή. Το μοντέλο είναι ότι θα είμαστε και παραγωγοί και καταναλωτές ενέργειας, που ας αποκαλέσουμε αυτή την ενότητα διαχείριση ενέργειας πίσω από τον μετρητή. Ας περάσουμε στις στρατηγικές. Το θέμα της στρατηγικής αυτής το συζητήσαμε και σε προηγούμενη εκπομπή, το περιλαμβάνει σε μεγάλο βαθμό το περίφημο η Πράσινη Συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το European Green Deal. Οπότε θα έλεγα να δούμε, ας αρχίσουμε εξειδικεύοντας το στην αρχή για την σχεδιασμό σε αυτό το European Green Deal που έχει γίνει για την Κύπρο, στο οποίο μάλιστα τόσο ο Ανδρέας όσο και ο Νέστορας έχετε ενεργό συμμετοχή. Νέστορα, μήπως να μας δείξεις κάποιες διαφάνειες για να βάλουμε και κάποιους αριθμούς και στοιχεία στην πράξη. Αν ξεκινήσουμε από αυτό, ναι. Στην εισαγωγή σας αναφέρατε ότι έχουμε κάποια εμπλοκή σε αυτά τα θέματα της ενεργειακής στρατηγικής και πολιτικής της Κύπρου. Το γράφημα που βλέπετε βασικά δείχνει στον αριστερό κάθετο άξονα, δείχνει τον όγκο της αποθήκευσης που έχουμε σε ένα ενεργειακό σύστημα, βασικά συγκεκριμένο στο ενεργειακό σύστημα της Κύπρου, σύμφωνα με τις εξομοιώσεις που έχουμε κάνει εσωτερικά στον Ινστιτούτο Κύπρου για το σύστημα από το 2020 τώρα, δηλαδή μέχρι το 2050. Να αναφέρω εδώ βέβαια ότι μέχρι το 2030 η Κύπρος είχε υποχρέωση και θα έχει στο μέλλον να καταθέσει ένα εθνικό σχέδιο για το κλίμα και την ενέργεια. Οι εξομοιώσεις του ενεργειακού συστήματος γίνανε εσωτερικά στο Ινστιτούτο Κύπρου και τα αποτελέσματα που βλέπετε εδώ είναι ακριβώς τα ίδια με αυτά που έχουμε καταθέσει, που έχει καταθέσει μάλλον η Κύπρος ως κράτος στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Από εκεί και κάτω, το 2030 και μετά μέχρι το 2050 είναι οι δικές μας προβλέψεις για το πώς θα εξελιχθεί το θέμα της αποθήκευσης και γενικά το ενεργειακό σύστημα της Κύπρου. Αυτά που βλέπετε κάτω λοιπόν, που λέει EO, CSP και CSP Town κλπ. Είναι ενεργειακές τεχνολογίες τις οποίες έχουμε εξομοιώσει. Υπάρχει ένα μικρό σύστημα θερμικής αποθήκευσης και ηλιοθερμικής παραγωγής, το οποίο είναι μέσα στο σύστημα ενεργειακό της Κύπρου από την αρχή στο τέλος, είναι μικρή κόκκινη γραμμή κάτω. Αλλά από ό,τι βλέπετε από το 2035 περίπου και μετά, 38 ίσως, έχουμε σοβαρή εισαγωγή στο σύστημα ηλιοθερμικών συστημάτων, τα οποία δεν είναι τα φωτοβολταϊκά, παράγουν την ενέργειά τους συλλέγοντας θερμική ενέργεια από τον ήλιο και την αποθηκεύουν σε κάτι που λέγεται τυγμένο αλάτι, σε μια θερμική, τέλος πάντων, σε ένα θερμικό μέσο. Αυτά τα συστήματα, οι δικές μας εξομοιώσεις δείχνουν ότι θα γίνουν πολύ διαδεδομένα από κάποια φάση και μετά. Γιατί το σύστημα θα πρέπει να εισάγει πολλές ανανεώσιμες και το ξαναείπαμε αυτό. Και όταν έχουμε πολλές ανανεώσιμες, χρειαζόμαστε την αποθήκευση ενέργειας. Οι μπλε λοιπόν γραμμές είναι η αγγλισιοταμίευση. Είναι ένα σύστημα το οποίο αποθηκεύει νερό, όπως το έχουμε πει, σε μια δεξαμενή που είναι σε ψηλότερο επίπεδο από την από κάτω. Παρ' όλα αυτά στην Κύπρο δεν είναι πάντα καλή ιδέα αυτό, γιατί δεν έχουμε πάντα την διαθεσιμότητα φρέσκου νερού για να το κάνουμε, ούτε υπάρχουν και πολλά σημεία το οποίο είναι κατάλληλα για να γίνει. Και το τελευταίο κίτρινο από πάνω είναι οι μπαταρίες λιθίου ιόντος, που προβλέπουμε ότι θα είναι η τεχνολογία που θα επικρατήσει. Υπάρχουν βέβαια κι άλλες που έχουν διαφορετική χρήση. Το κόστος τους θα πέσει σε εκείνη την χρονική περίοδο αρκετά, ώστε να μπορούν να είναι συμφέρον για το σύστημα. Η γραμμή που βλέπετε, η πράσινη πάνω, αντιστοιχεί στον δεξιά άξονα, το δεξιά κάθετο άξονα, που δείχνει την διείσδυση των ανανεώσιμων πηγών σε σχέση με την διείσδυση βασικά σε ποσοστία βάση. Αυτή τη στιγμή είμαστε χαμηλά, κοντά στο 10% περίπου, 10% παραπάνω. Οι εξομοιώσεις που κάνουμε δείχνουν ότι θα φτάσει αυτή η διείσδυση πολύ ψηλά, αν θέλουμε να πετύχουμε το 2050 του στόχου της απανθρακοποίησης εντελώς του ενεργειακού συστήματος της Κύπρου. Και όλες αυτές οι ανανεώσιμες οδηγούν στην ανάγκη
έχουμε πολύ μεγάλη ειρηνική αποθήκευση και αυτές είναι οι τεχνολογίες τις οποίες εξομοιώνουμε αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι μια εικόνα που θέλουμε να δείξουμε. Τώρα, ως προς το θέμα της πολιτικής, η Κύπρος ακολουθεί τα βήματα της ενεργικής πολιτικής που χαράσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία, όπως είπατε εσείς, κύριε Πανικόλα, είναι μέσω της Πράσινης Συμφωνίας, η οποία είναι μια τεράστια συμφωνία που δεν περιλαμβάνει μόνο έρευνα και τεχνολογία, αλλά περιλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα. Προσπαθεί να κάνει την Ευρωπαϊκή Ένωση να είναι στην πραγματοποιία της τεχνολογίας, να δημιουργήσει θέσεις εργασίας, να εξάγει έρευνα και τεχνολογία σε άλλες χώρες και να μετασχηματίσει ουσιαστικά τις οικονομίες όλων των κρατών στην πράσινη οικονομία, ώστε να είναι έτοιμες για την επόμενη φάση και φυσικά και να μπορέσει να χτυπήσει τους κανόνες του Παρισιού, να μπορέσει να τους εκπληρώσει, τους οποίους τώρα τους συζητάμε, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό για πολλές χώρες. Η Ευρώπη τουλάχιστον έχει αυτό το πολυπλόητο σχέδιο. Να ρωτήσουμε τον Ανδρέα, που και όχι μόνο από το θεσμικό του ρόλο, αλλά και σαν επιστήμονας διαχρονικά τον έχει απασχολήσει. Κάποιο σχολιασμό σε αυτά τα στοιχεία που έδειξε ο Νέστορας? Ναι, βεβαίως. Θα ήθελα να προσθέσω ότι όσον αφορά τον μακροπρόθεσμο στόχο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μιλούμε για μείωση των θερμοκηπιακών αερίων μέχρι το 2050 στο 80%. Και είναι εκεί που η Πράσινη Συμφωνία βασικά έχει στοχεύσει. Υπάρχουν και ενδιάμεσοι στόχοι. Ο ενδιάμεσος στόχος για το 2030 σήμερα είναι στο 40% μείωση των θερμοκηπιακών αερίων σε όλη την Ευρώπη. Όμως, φαίνεται ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει ήδη ανακοινώσει για ένα στόχο, αύξηση του στόχου για το 2030 στο 55%. Δηλαδή, αναμένουμε φέτος τον Ιούνιο μια αναθεώρηση της Ευρωπαϊκής Νομοθεσίας με αυτόν τον στόχο να φτάνει το 55%. Άρα μιλάμε πλέον για τεράστια ποσοστά διείσδυσης των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και είναι εδώ που χρειάζονται άμεσα οι μονάδες αποθήκευσης. Για την Κύπρο, με βάση το Εθνικό Σχέδιο Δράσης, το οποίο έχει αναφέρει ο Νέστορας, για το 2030 ο στόχος ήταν η ηλεκτροπαραγωγή από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας στο 26%. Με την αναθεώρηση θα αυξηθεί αρκετά αυτός ο στόχος. Και τίθεται και το ερώτημα, μέχρι το 2050 μπορεί η Κύπρος να καταστεί κλιματικά ουδέτερη? Η απάντηση, η προσωπική μου, είναι ναι, μπορεί. Μπορεί και μάλιστα μπορεί να θέσει και στόχο 100% μείωση των θερμοκηπιακών αερίων. Δηλαδή μηδενικές εκπομπές θερμοκηπιακών αερίων το 2050. Το ερώτημα είναι πώς μπορεί αυτό. Μπορεί πολύ εύκολα να μεταμορφώσουμε αυτό το σύστημα το οποίο έχουμε σήμερα στην Κύπρο σε έναν έξυπνο, ψηφοποιημένο, ευέλικτο, αποκεντρωμένο, ηλεκτρικά διασυνδεδεμένο και επίσης διασυνδεδεμένο με αγωγούς είτε φυσικού αερίου είτε μελλοντικά μετά το 2050 με αγωγούς υδρογόνου. Λοιπόν, όπου θα γίνεται χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, μονάδων αποθήκευσης και της ηλεκτροκίνησης. Άρα υπάρχει και πραγματικά αυτό σε αυτή την εκπομπή το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Η τεχνολογία υπάρχει. Δεν πρέπει να υπάρξει και η θέληση και του λαού πρώτα και της ηγεσίας η οποία θα ακολουθήσει αν υπάρχει αυτή η πίεση, και βρισκόμαστε πραγματικά σε ένα πόλεμο, και αν ο πόλεμος με τον κορονοϊό θεωρείται μεγάλος, ο πόλεμος με την κλιματική αλλαγή είναι πολύ πιο μεγάλος. Δυστυχώς εξελίσσεται πολύ πιο αργά και το αναβάλουμε. Αλλά η τεχνολογία υπάρχει, πρέπει να υπάρξει και η θέληση. Αυτό είναι το μήνυμα. Και βέβαια η επιτάχυνση αυτή, που μάλλον είναι σίγουρο ότι θα εκκριθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, θα μας βάλει στην Κύπρο σε μια τεράστια πρόκληση, όπου μπορεί, αν το παίξουμε έξυπνα, να βρεθούμε και να είναι και ένα βοήθημα για μια τεχνολογική πρωτοπορία στην περιοχή. Με αυτά θα ήθελα να ακούσω και από τον Μιχάλη τις απόψεις του για αυτό το θέμα, και βέβαια το πώς με την ματιά του καθηγητή σε Αμερικάνικο Πανεπιστήμιο, όπου βέβαια η τεχνολογική, ιδιαίτερα με τη ματιά της Βοστόνης, όπου γεννιέται η τεχνολογία του αύριο, στο οικοσύστημα της Βοστόνης εκεί πέρα, αλλά και με την πείρα σου, Μιχάλη, σαν διευθυντού της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας Ελλάδος, γιατί ξέρεις τα προβλήματα και στις δύο μεριές του Ατλαντικού. Ναι, ωραία, ευχαριστώ.
Το θέμα είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον. Εγώ θα ήθελα να τονίσω ότι είναι πολύ σημαντικό να ξεφύγουμε από τη στενή αντιμετώπιση της αποθήκευσης, την οποία έχουμε συνηθίσει να σκεφτόμαστε. Παραδείγματος χάρη, οι μπαταρίες είναι η προφανής λύση της αποθήκευσης. Όμως υπάρχουν διάφορες άλλες προοπτικές για το πώς θα εξελιχθεί η τεχνολογία. Πράγματα που συζητώνται στις ΗΠΑ περιλαμβάνουν καινούριες τεχνολογίες όπως η αποθήκευση σε υδρογόνο, που δεν τη βάζουμε τόσο μακριά όσο το 2050. Η Shell, παραδείγματος χάρη, έχει ένα ολόκληρο γραφείο στο Cambridge, στην περιοχή της Βοστόνης, όπου μελετάει πώς θα δημιουργηθεί η διανομή του υδρογόνου σε σταθμούς, στα βενζινάδικα, ας το πούμε, τα οποία θα έχουν και αποθήκες υδρογόνου. Το υδρογόνο δεν υγροποιείται εύκολα, επομένως θα είναι συμπιεσμένο και άρα θα χρειάζεται πιο συχνό γέμισμα και μεταφορά, ας πούμε, των μπαταριών αυτών, των δεξαμενών αυτών. Το πρόβλημα με το υδρογόνο, με τη χρήση του υδρογόνου και στα αυτοκίνητα και γενικότερα, είναι ότι το υδρογόνο είναι πάρα πολύ μικρό και πάει και σπάει τις δεξαμενές όπου προσπαθείς να το αποθηκεύσεις. Γι' αυτό είναι και πάρα πολύ δύσκολο να το βάλουμε και σε υπόγειες αποθήκες. Ξεφεύγει το υδρογόνο. Εδώ το διοξείδιο του άνθρακα που σκεφτόμαστε να το αποθηκεύσουμε, να το παίρνουμε από τους καπνοδόχους των οξυγονοδοχείων, προβλέπεται ότι θα υπάρχει μια απώλεια 2 με 3% το χρόνο. Επομένως, σε λίγο θα αρχίσει να έχει τόσες απώλειες του διοξειδίου όσο βάζεις κάθε χρόνο. Εν πάση περιπτώσει, αυτό μπορεί να λυθεί βεβαίως τεχνολογικά και σχετικά γρήγορα με τη δημιουργία καινούριων δεξαμενών που δεν θα είναι φτιαγμένες από μεταλλικά υλικά, αλλά από κεραμικά υλικά, τα οποία δεν μπορεί να σπάει και να διαρριγνύει το υδρογόνο. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει επομένως το υδρογόνο και άλλοι τρόποι αποθήκευσης, οι οποίοι ξεπερνούν την έννοια της μπαταρίας που μας είναι. Θα το συζητήσουμε αυτό, ελπίζω, σε λίγο, την τεχνολογία των θεμάτων αποθήκευσης. Ναι. Το άλλο πάντως πιο σπουδαίο είναι άπτεται με το θέμα της διασύνδεσης που συζητήσαμε και πριν. Η διασύνδεση είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και μάλιστα ευρύτερα ειδωμένη σαν συνεργασία διαφόρων δικτύων. Παραδείγματος χάρη, το δίκτυο με τις οπτικές ίνες, το οποίο μπορεί να μας μεταφέρει πληροφορία. Μπορεί να μεταφέρει τη ζήτηση από το ένα σημείο των ΗΠΑ στο άλλο στα κέντρα διαχείρισης πληροφοριών και υπολογισμού. Υπάρχουν αυτά τα super computing centers, τα οποία καταναλώνουν αυτή τη στιγμή στην Αμερική. Εμένα μου κάνει εντύπωση όταν το πρώτο είδα αυτό πριν από 10 χρόνια. Έχουν φτάσει στο 3% της συνολικής κατανάλωσης και αυξάνονται με ρυθμό πολύ μεγαλύτερο. 12% το χρόνο, 10 με 12% το χρόνο. Επομένως, μια στρατηγική που είναι όριμη στις ΗΠΑ είναι να αξιοποιηθεί ο υπολογισμός του κόστους της ενέργειας σε τόπο και σε χρόνο. Αν δει κανείς εικόνες του πώς εξελίσσεται το κόστος της τροφοδοσίας ηλεκτρικής ενέργειας σε κάποια τοποθεσία, μέσα σε μερικές ώρες αυτό μπορεί να αλλάξει άρδιν. Δηλαδή, στο Σικάγο να είναι, παραδείγματος χάρη, πολύ ακριβό το κόστος και σε μερικές ώρες να είναι φθηνότερο στο Σικάγο και ακριβότερο κάπου αλλού. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι οι γραμμές μεταφοράς μας, η διασύνδεση δηλαδή, έχει σχεδιαστεί με άλλα κριτήρια και δεν προσαρμόζεται πολύ εύκολα για λόγους πολιτικούς και τα λοιπά. Αυτό μπορεί να ξεπεραστεί εν μέρει
με την συνεργασία των δικτύων. Δηλαδή, αντί να κάνουμε κάποιο υπολογισμό στο Σικάγο, να το κάνουμε στη Νέα Υόρκη και Τούμπαλι, μεταφέροντας τις πληροφορίες και την υπηρεσία την οποία θέλουμε υπολογισμού με τις οπτικές ύλες. Ναι, είναι το έξυπνο δίκτυο, νομίζω, στο οποίο αναφερόταν ο Ανδρέας προηγουμένως. Το δίκτυο το οποίο είναι ευρύτερο. Ναι, είναι ευρύτερο. Γίνεται δίκτυο όχι μόνο πληροφορίας, αλλά δίκτυο πληροφορίας, ενέργειας. Είναι όλα μαζί. Συνεργασία διαφόρων και του φυσικού αερίου φυσικά, το οποίο μπορεί να αποθηκεύσει. Πολλές φορές μου λένε γιατί δεν μπορούμε να αποθηκεύσουμε στα σύρματα την αιωλική ενέργεια που παραγωγή που μας περισσεύει, όχι δεν μπορούμε. Αλλά μπορούμε να αποθηκεύσουμε φυσικό αέριο. Αυξάνονται στην κρίση στους αγωγούς. Το φυσικό αέριο συμπιέζεται. Η αιωλική ενέργεια είναι λίγο δύσκολο να συμπιεστεί, αλλά... Ακριβώς. Επομένως, εγώ νομίζω έτσι το βλέπουμε. Και τέλος, έτσι κάτι πολύ ρηψικέλευθρο, ίσως μπορεί να θεωρηθεί και πολύ νεοφιλελεύθερο, είναι η έννοια της χρήσης, της ευρύτερης χρήσης των αγορών. Παραδείγματος χάρη, το διοξείδιο του θείου αντιμετωπίστηκε με τη δημιουργία κάποιας αγοράς, κάποιας τιμολόγησης του διοξειδίου του θείου, το οποίο άφησε να χρησιμοποιηθούν καινούριες τεχνολογίες και ξεπέρασε τους στόχους οι οποίοι είχαν πει. Το ίδιο μπορεί να κάνουμε και με το διοξείδιο του άνθρακα. Εάν το τιμολογήσουμε κατά κάποιο τρόπο, θα μπορούν να βρεθούν καινούριες τεχνολογίες, τις οποίες δεν μπορούμε να προβλέψουμε τώρα. Δεν μπορούμε να προβλέψουμε το 2050, το 2055, 60, εάν οι μπαταρίες λιθίου θα είναι η προτιμότερη τεχνολογία για αποθήκευση. Μπορεί να υπάρχουν πολύ διαφορετικοί άλλοι τρόποι. Παραδείγματος χάρη, μπορούμε να αποθηκεύσουμε υδρογόνο σε ταγστένιο. Υπάρχουν ένα σωρό καινούριες τεχνολογίες. Τα fuel cell επίσης μπορεί να δώσουν μια τελείως διαφορετική λύση από αυτή των μπαταριών. Μάλιστα. Νομίζω απαντήσαμε κάποια ερωτήματα ή τουλάχιστον καταφέραμε να οριοθετήσουμε το πρόβλημα, αν και οι τεχνολογίες και οι ιδέες για πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί μπορεί να αποτελέσουν συζήτηση εβδομάδων, όχι απλώς λεπτών. Νομίζω σε αυτό, δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να προσθέσει, νομίζω αυτό το θέμα να το αφήσουμε σε αυτή την... για να ασχοληθούμε και λίγο με τις τεχνολογικές λύσεις που προτείνονται σήμερα, που είναι όριμες. Ναι. Εάν δεν έχει κάποιος να συμπληρώσει κάτι, να διακόψουμε τη συζήτησή μας για ένα σύντομο διάλειμμα και επανερχόμαστε. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε πίσω στην εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, όπου συζητάμε με τους εκλεκτούς μας καλεσμένους για την πρόκληση της αποθήκευσης ενέργειας. Όπως είπαμε, το δεύτερο θέμα που θα μας απασχολήσει είναι συνέχεια του πρώτου. Είδαμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές τεχνολογίες που προσφέρονται. Βέβαια, σε ένα τόσο κέριο, ίσως τον πιο κέριο κλάδο της παγκόσμιας οικονομίας, είναι το κόστος και η ωριμότητα. Οπότε, ίσως να αρχίσουμε με μια διαφάνεια που ξέρω έχει ετοιμάσει ο Νέστορας, να την δούμε και να αρχίσουμε τη συζήτηση από εκεί. Νέστορα, να μας εξηγήσει τη διαφάνεια αυτή. Από ό,τι βλέπω ότι είναι τη Σιρένα, δεν την ετοίμασες. Ναι, η τη Σιρένα της Παγκόσμιας Οργάνωσης των Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας. Δείχνει βασικά τον διαφορετικό τρόπο που αντιμετωπίζεται η αποθήκευση ενέργειας και μας δείχνει ότι δεν είναι όλες οι αποθηκευτικές τεχνολογίες το ίδιο. Πολλές από αυτές εξυπηρετούν διαφορετικούς σκοπούς.
να μην μπούμε σε πάρα πολύ μεγάλη λεπτομέρεια για όλες, αλλά παραδείγματος χάρη, ας πάρουμε το πάνω δεξιά, εκεί που λέει Pumped Storage Hydropower, την αντισιοταμίευση που έχουμε πει πολλές φορές. Αυτή είναι τεχνολογία κατάλληλη για μεγάλες αποθηκευτικό όγκο, γι' αυτό και είναι στα δεξιά του οριζόντιου άξονα. Και είναι πολύ πάνω γιατί η υπηρεσία που προσφέρει είναι αργή. Δηλαδή η αλλαγή της ενέργειας την οποία μπορούμε να απαιτήσουμε από ένα σύστημα προσφέρει αυτή την υπηρεσία σε σχετικά αργό χρόνο. Οι μπαταρίες από την άλλη μεριά μπορούν να είναι πολύ γρήγορες. Παραδείγματος χάρη, αν βγάλουμε το σύρμα από το λάπτοπ μας, περιμένουμε ότι η μπαταρία του υπολογιστή αμέσως θα λειτουργήσει και δεν θα αφήσει τον υπολογιστή να σβήσει. Αν είχαμε ένα τέτοιο σύστημα σαν την αγγλισοταμίευση που αναφέρω, θα περιμένουμε 10-15 λεπτά να το κάνει και θα έχει κλείσει ο υπολογιστής ως τότε. Οπότε δεν μπορούμε να ζήσουμε πάνω σε κάτι τέτοιο. Υπάρχουν διαφορετικές με αυτόν τον τρόπο ενεργειακές τεχνολογίες που εξυπηρετούν διαφορετικούς σκοπούς. Στην επόμενη διαφάνεια, αν θέλετε να τη δείξετε, υπάρχει ένας πίνακας με το κόστος για τις εφαρμογές άμεσης απόκρισης, δηλαδή αυτό που μόλις περιέγραψα. Θέλουμε δηλαδή τεχνολογίες αποθήκευσης οι οποίες να έχουν αμέσως να δίνουν την ενέργειά τους χωρίς καθυστέρηση. Εδώ βλέπετε ότι με πράσινο οι μπαταρίες λιθιοϊόντος είναι όντως αυτή τη στιγμή και θα είναι και στο μέλλον 2040, όπως βλέπετε, η πιο φθηνή λύση. Το υδρογόνο δεν είναι σε καμιά περίπτωση. Και οι άλλες τεχνολογίες, οι οποίες θα συζητήσουμε σε μεγαλύτερη έκθεση σε λίγο, και αυτές δεν είναι κατάλληλες για αυτές τις εφαρμογές. Η επόμενη διαφάνεια, αν μπορείτε να πάτε, δείχνει την ανάποδη εικόνα. Οι μπαταρίες χάνουν, είναι η πιο ακριβή. Αυτή τη στιγμή η αποθήκευση σε νερό, η αντισιοταμίευση είναι η πιο φτηνή. Έχουμε και τη θερμική αποθήκευση στην τελευταία σειρά ως μια τεχνολογία η οποία είναι χαμηλού κόστους. Παρ' όλα αυτά όμως έχετε με ένα αστερίσκο, γιατί αυτές οι τιμές είναι για περιοχές οι οποίες έχουν κατάλληλο ηλιακό δυναμικό όταν μιλάμε για να είναι παντρεμένες με την ηλιοθερμία. Οι χώρες της Νοτιού Ευρώπης, παραδείγματος χάρη της Αφρικής ή της Αυστραλίας, για παράδειγμα. Να τονίσουμε εδώ, Νέστορα, είναι σημαντικό αυτό. Σε αυτές τις περιοχές ανήκει η Κύπρος. Βέβαια, ναι. Γι' αυτό και το λέμε. Να το τονίσουμε. Ανήκει η Ελλάδα και όλη η Μέση Ανατολή. Είναι η περιοχή μας, δεν είναι ότι κάπου στην Αυστραλία. Και αυτή τη στιγμή, έτσι όπως το παρουσιάζουμε, είναι όταν είναι συνδεδεμένα με ηλεκτρικά συστήματα, όταν η θερμική αποθήκευση μπορεί να χρησιμοποιηθεί για ένα ηλεκτροπαραγωγό σύστημα με άλλες πηγές, όμως το κόστος θα είναι λίγο υψηλότερο. Είναι υψηλότερο τώρα, γι' αυτό και δεν είναι και τόσο διαδεδομένη τεχνολογία. Προβλέπεται όμως στο μέλλον η πτώση του κόστους, βλέπετε εκεί περίπου από το 25 δολάρια, να αφήσει πολλές διαφορετικές τεχνολογίες και η θερμική αποθήκευση και το υδρογόνο να μπουν μέσα στο ενεργειακό σύστημα. Οι μπαταρίες φυσικά θα έχουν το ρόλο τους, αλλά όπως δείξαμε στην προηγούμενη διαφάνεια, για συγκεκριμένες εφαρμογές και όχι για τα πάντα. Η αποθήκευση ενέργειας, το μήνυμα είναι ότι δεν είναι ένα πράγμα, αλλά είναι διαφορετικά. Οι διαφορετικές τεχνολογίες εξυπηρετούν διαφορετικούς σκοπούς. Άρα είδαμε ότι τις 4 κυρίαρχες όριμες τεχνολογίες που συζητιούνται πλατιά, και όχι τι θα υπάρξει το 2040, γιατί αν, για παράδειγμα, που θα εγκριθεί το καινούριο σχέδιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν θα πούμε όταν το 2040, είναι τι είναι έτοιμο σήμερα. Και πρέπει να το δούμε έτσι. Επίσης εδώ δεν φαίνεται η χρήση, να υπενθυμίσω κάτι που είπαμε την προηγούμενη φορά, ότι η αντλιοταμίευση σήμερα εξαντλεί, αν δεν απατώμε, πάνω από 93% της παγκόσμιας αποθήκευσης. Είναι η πιο όριμη, είναι η πιο διαδεδομένη. Όποιος την έχει, πραγματικά έχει κερδίσει. Δυστυχώς η Κύπρος καλή είναι η αντλιοταμίευση, δηλαδή δεν υπάρχει τι να αντλήσουμε, γιατί τους καλοκαιρινούς μήνες μας τελειώνει το νερό πριν από μας τελειώσει το ηλεκτρικό. Γι' αυτό και εξάλλου αφαλατώνουμε. Άρα με αυτά τα στοιχεία θα πάμε με την ανάποδη σειρά. Θα ζητούσα από τον Μιχάλη να σχολιάσει αυτό τον πίνακα και στη συνέχεια τον Ανδρέα. Μιχάλη.
Νομίζω ότι αυτές οι τεχνολογίες θα έχουν κάποια πέραση. Εγώ πιστεύω περισσότερο στη σημαντικότητα στη σημαντικότητα που θα έχει το υδρογόνο, η αντιλιοταμίευση γενικότερα, αλλά πάλι επιστρέφοντας στη δυνατότητα της ζήτησης να παρέχει έμεση αποταμίευση ενέργειας, νομίζω ότι και μάλιστα αν θέλουμε να το εξειδικεύσουμε στην πραγματικότητα της Ελλάδος και της Κύπρου και της Ελλάδος, αυτό θα πρέπει να το συνδυάσουμε με ένα θέμα που αναφέραμε πριν, αλλά δεν το εξειδικεύσαμε στην περίπτωση της Ελλάδος, που είναι αυτή τη διασύνδεση των δικτύων. Τα νησιά μας, παραδείγματος χάρη, και η Κύπρος, η Κρήτη και όλα τα νησιά του Αιγαίου έχουν, ιδιαίτερα τα νησιά του Αιγαίου στο ανατολικό Αιγαίο, στις Κυκλάδες κτλ., έχουν μεγάλο αιωλικό δυναμικό, το οποίο δεν μπορεί να αξιοποιηθεί εάν δεν είναι διασυνδεμένα όχι μόνο μεταξύ τους, ώστε και με την Ελλάδα, ώστε να μπορέσουμε να κλείσουμε αυτούς τους σταθμούς που παράγουν πετρέλαιο, αλλά να μπορέσουμε να απορροφήσουμε και αυτή την παραγωγή στην υπόλοιπη Ελλάδα. Εκεί υπάρχουν και θέματα τεχνολογίας επίσης. Παραδείγματος χάρη τα υποθαλάσσια καλώδια του συνεχούς ρεύματος, αντί εναλλασσόμενου. Εκεί γίνει μεγάλη πρόοδος. Παλιά ήταν οικονομικά μόνο εάν είχαμε μεγάλη ικανότητα, αν διακρινόμαστε για μεγάλη ικανότητα. Υπάρχει το λεγόμενο DC Light, το συνεχούς ρεύματος, Light, το οποίο μπορεί να με αυτόν τον τρόπο, εγώ πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να αποθηκεύσουμε έμεσα με το να μοιραζόμαστε την υπερβάλλουσα παραγωγή με τη ζήτηση, η οποία ζήτηση μπορεί να προσαρμοστεί, όπως είπαμε, με την ψήξη και τη θέρμανση και την αποθήκευση στις μπαταρίες των αυτοκινήτων, όταν γίνει πιο καθολική, ας το πούμε, ηλεκτροκίνηση της παραγωγής, που είναι κάτι το οποίο είναι πρώτον πυλόν. Είναι όριμο αυτό. Επομένως, σε αυτές τις τελείως όριμο. Αν ρίξετε μια ματιά, θα εισαχθούν δεν ξέρω πόσα καινούρια μοντέλα ηλεκτρικά φέτος αυτοκινήτων. Και επομένως εκεί πρέπει να προβλέπουμε. Μάλιστα. Αντρέα, έχεις το λόγο μετά από όλα αυτά τα σχόλια. Επιγραμματικά να πω για το υδρογόνο, το οποίο είναι ένας ενεργειακός φορέας βασικά το υδρογόνο. Και η ελκυστικότητα του είναι ότι θα αντικαταστήσει τα συμβατικά καύσιμα τα οποία ξέρουμε σήμερα. Βασικά μιλούμε για αντικατάσταση συμβατικών καυσίμων, όπου βασικά μπορούμε να χρησιμοποιούμε και για τη θέρμανση, ψήξη και για τις μεταφορές, αλλά και για παραγωγή ηλεκτρισμού με μόνες εκπομπές το νερό, υδρατμούς. Τώρα υπάρχουν δύο παράγοντες που εμποδίζουν τη χρήση του υδρογόνου. Η ανθεκτικότητα του εξοπλισμού, έχει ήδη αναφερθεί ο κ. Καμαραμανής σε αυτό. Και επίσης και το κόστος παραγωγής του πράσινου υδρογόνου, διότι μιλάμε για πράσινο υδρογόνο πλέον, υδρογόνο το οποίο παράγεται από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Φαίνεται όμως τα τελευταία 1-2 χρόνια υπάρχει έντονη κινητικότητα από διάφορες χώρες και έχουν ήδη αρκετές χώρες εντάξει το υδρογόνο στα στρατηγικά τους πλάνα, όπως είναι η Αμερική, η Αυστραλία, η Κίνα. Επίσης και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρόσφατα έχει εντάξει και έχει κάνει στρατηγική για το υδρογόνο. Για παράδειγμα, αναμένει ότι μέχρι το 2050 το υδρογόνο θα μπορούσε να αντιπροσωπεί το 13 με 14% του ενεργειακού μείγματος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχει βάλει και ενδιάμεσους στόχους για το 2030. 40 γίγαβατ εγκατάσταση μονάδων ηλεκτρόλυσης νερού από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και παραγωγή 10 εκατομμυρίων τόνων πράσινου υδρογόνου. Και τέλος, πρόσφατα η Σαουδική Αραβία
έχει προχωρήσει στην κατασκευή ενός έργου 5 δισεκατομμυρίων ευρώ, το οποίο έχει δεσμεύσει στην έρημο μια περιοχή ίση με το Βέλγιο, ίση με την έκταση του Βελγίου, θα εγκαταστήσει φωτοβολταϊκά και αιωλικά συστήματα για παραγωγή πράσινου υδρογόνου και πιστεύει ότι θα μειώσει το κόστος του υδρογόνου, του πράσινου υδρογόνου, από τα $5 το κιλό που είναι σήμερα στο $1,5 το κιλό και θα είναι διαθέσιμο για εξαγωγή. Μάλιστα. Άρα ίσως να μην είναι και τόσο μακριά όσο φαίνεται ή φαινόταν πριν 2 χρόνια. Νατάσα, βλέπω ότι ανησυχείς για το χρόνο και δικαιολογημένα. Τελειώνει ο χρόνος ο τηλεοπτικός γρήγορα. Η διαχείριση της ενέργειας πίσω από τον μετρητή έχει όλα τα στοιχεία των έξυπνων δικτύων που έχουμε πει, το πάντρεμα των ενεργειακών τεχνολογιών με των τεχνολογιών πληροφορικής. Πραγματικά έτσι είναι ένα γοητευτικό θέμα και νομίζω αυτό θα μας κεντρήσει το ενδιαφέρον. Ίσως είμαι σίγουρος ότι δεν μπορούμε να το καλύψουμε αυτό το θέμα. Θα πρότεινα αυτό να μας αρχίσεις εσύ τη συζήτηση. Βεβαίως. Ανδρέα. Βεβαίως. Ήδη έχει αναφερθεί ο κύριος Καραμανής. Ναι, ήδη έχει γίνει μια καλή εισαγωγή από το βεβαίως. Απλώς να πούμε όλες αυτές οι τεχνολογίες, τα μικροδίκτυα, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, αφίδρομης φόρτισης για παράδειγμα, διασπαρμένη παραγωγή κλπ. Έχουν να κάνουν με την αλλαγή της εξισορρόπησης ισχύως ανάμεσα στην παραγωγή ηλεκτρισμού και στους καταναλωτές. Και βασικά έχουν να κάνουν με τη μορφή που θα έχει η ημερήσια καμπύλη της ηλεκτρικής ενέργειας, όπως την είχαμε δει και στο προηγούμενο. Η καμπύλη της Πάπιας. Ναι, η καμπύλη της Πάπιας. Αλλά δεν ξέρουμε τι μορφή θα έχει η μελλοντική καμπύλη, με όλα αυτά τα οποία εισάγουμε. Θα ήθελα να προσθέσω ακόμα ένα στοιχείο στην εξίσωση. Την ευέλικτη ζήτηση ηλεκτρικής ενέργειας έχει αναφερθεί ήδη ο κύριος Καραμανής, ή την απόκριση ζήτησης, ή τα λεγόμενα flexi-watts, όπως το ονομάζω. Τα ευέλικτα watts. Όπου βασικά έχουν να κάνουν με τη χρήση έξυπνων τεχνολογιών για να μπορεί να γίνεται μετατόπιση της χρήσης της ηλεκτρικής ενέργειας σε διάφορες περιόδους της ημέρας, όταν και εφόσον οι καταναλωτές το θέλουν και όταν και εφόσον οι καταναλωτές κάνουν χρήση έξυπνων συσκευών και έξυπνων μετρητών. Επίσης, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, όπως είχαμε πει και στην περασμένη φορά, θα επιφέρουν μεγάλες αλλαγές στα ηλεκτρικά δίκτυα. Θα πρέπει η χωρητικότητα του ηλεκτρικού συστήματος να αναπτυχθεί κατάλληλα. Όλες αυτές οι συμπεριφορές προκύπτουν σε διαφορετικές ώρες. Και είναι συμπεριφορές οι οποίες δεν μπορούν να προληφθούν σήμερα. Γι' αυτό πρέπει να ζητηθούν λύσεις νοοτροπίας μέσω της έξυπνης τιμολόγησης, προκειμένου να μειωθούν οι επιπτώσεις στο ηλεκτρικό σύστημα. Άρα, καταλήγεις, Ανδρέα, λίγο πολύ εκεί που το άφησε ο Μιχάλης, τον οποίο θα ζητήσω σε λίγο να μας το σχολιάσει, ότι εδώ δεν είναι μόνο η τεχνολογία, είναι και μηχανισμοί αγοράς που και άρα διαχείριση της αγοράς με κίνητρα είναι εξίσου σημαντικό όσο και η τεχνολογία που θα αξιοποιηθεί. Θα αφήσω τον Μιχάλη να έχει τον τελευταίο λόγο. Θα ζητήσω από τον Νέστορα αν έχει κάτι να προσθέσει πριν δώσουμε τον τελευταίο λόγο στον Μιχάλη. Πολύ γραμματικά να προσθέσω μια διαφορετική πτυχονία στο ζήτημα αυτό του πίσω από το μετρητή, όπως λέμε, της ενεργειακής αποθήκευσης. Πολλοί από τους καταναλωτές ενέργειας βλέπουν τη χρήση της ενέργειας με διαφορετικό τρόπο. Παραδείγματος χάρη, το κεντρικό δίκτυο πιστεύουν ότι δεν έχει μειώσει επαρκώς τις εκπομπές, θέλουν να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους. Γι' αυτό και λοιπόν αποθηκεύουν την ενέργεια στο δικό τους προσωπικό χώρο. Συνήθως γίνεται με μπαταρίες αυτό γιατί είναι πιο εύκολο και να γίνει σε μικρή κλίμακα. Όμως αυτό οδηγεί σε μια θεώρηση των ενεργειακών δικτύων, οι οποίες είναι απομακρυσμένες από την κεντρική παραγωγή σε μια μεγάλη μονάδα κάπου απομακρυσμένα. Και μετατρέπουν φυσικά τους καταναλωτές σε παραγωγούς καταναλωτές, το prosumers που λέγεται στα αγγλικά. Είναι αυτή μια έννοια της παραδείγματος παραγωγής που εφαρμόζεται στις μερικές ευρωπαϊκές χώρες και των ευρωπαϊκών κοινοτήτων συγκεκριμένα. Όπου η κατανάλωση και η παραγωγή ενέργειας γίνεται σε τοπικό δίκτυο και χρησιμοποιούνται και το κεντρικό δίκτυο όταν χρειάζεται. Αυτό λοιπόν τους δίνει τη δυνατότητα να ανταλλάσσουν μεταξύ τους δημιουργώντας δυτικούς τους πόμους και
Το βασικό πλεονέκτημα από τεχνολογική πλευρά είναι η δυνατότητα εξοικονόμηση ενέργεια, γιατί δεν έχουμε τι απώλειες στην μεταφορά ενέργεια σε μεγάλε αποστάσει. Επίση όμω η ευελιξία του συστήματο, αλλά επίση και το αίσθημα τη ιδιοκτησία τη παραγωγή και τη κατανάλωση, μετατοπίζοντα το θέμα λίγο προ μια κατεύθυνση δημοκρατική, όπου οι καταναλωτέ παίρνουν την κατάσταση στα χέρια του και δεν εξαρτώνται από ένα κεντρικό δίκτυο σε ένα απομακρυσμένο σημείο. Μάλιστα. Αυτό το σχόλιο θέλω να κάνω. Μιχάλη, ξέρω ότι αυτό έχει προβληματίσει πολύ. Μάλιστα, πριν το σχολιασμό σου θα έβαζα και μια ερώτηση. Φαντάζομαι πως έχουν γίνει αρκετές μελέτες από όχι πια τεχνολόγους, αλλά γνώστες των μηχανισμών της αγοράς, πώς και σε ποιο βαθμό και με ποια κίνητρα μπορεί να προσανατολιστεί, ας το πούμε ευγενικά, να οδηγηθεί ο καταναλωτής ώστε να εναρμονιστεί με την παραγωγή. Αλλά γενικά ο σχολιασμός σου γύρω από αυτό το θέμα. Ναι. Το σημαντικό θέμα εδώ είναι να δούμε την ευρύτερη χρήση της τιμολόγησης, όχι σαν με τη στενή έννοια της τιμολόγησης, αλλά με την έννοια της διάδοσης της ευρύτερα διαθέσιμης πληροφορίας για το ποιο είναι το κόστος της εξυπηρέτησης των αναγκών κάποιου καταναλωτή σε ένα συγκεκριμένο τόπο και στον χρόνο φυσικά. Έχουμε κάνει αρκετές προόδους στο θέμα αυτό όσον αφορά τις χονδρεμπορικές αγορές, αλλά μέχρι τώρα δεν έχει προχωρήσει αυτό στους πολλούς καταναλωτές. Και τώρα μιλάμε για πολλούς καταναλωτές, για εκατομμύρια καταναλωτές. Δηλαδή, εάν η κατανάλωση η οποία μπορεί να προσαρμοστεί και η οποία αφορά την φόρτιση της μπαταρίας του δικού σου αυτοκινήτου, αυτοί που θα πρέπει να πάρουν αποφάσεις πότε θα φορτίσουν το αυτοκίνητό τους και πού θα το φορτίσουν. Γιατί τώρα το θέμα είναι και λόγω της κινητικότητας των αυτοκινήτων μπορεί να επιλέξει και πού θα το φορτίσει. Θα το φορτίσει στη δουλειά σου, θα το φορτίσει στο σπίτι σου, καθώς κάνεις ένα ταξίδι, πού θα σταματήσεις να το φορτίσεις. Έχεις πολλές τέτοιες επιλογές. Αυτές οι επιλογές δεν είναι δυνατόν να καθοριστούν από ένα κεντρικό σημείο. Επομένως, μπορεί να γίνει αυτόματη αυτή η προσαρμογή, τα δίκτυά μας να γίνουν έξυπνα, να γίνουν ενεργά, όπως τα λέμε. Η έννοια του smart grid κατά κάποιο τρόπο αρχίσει να αντικαθίσταται με το active grid. Είναι να μπορεί το δίκτυο να υπολογίζει ποιο είναι το κόστος της εξυπηρέτησης κάποιας ζήτησης. Και από εκεί και πέρα ο καταναλωτής επιλέγει τι επιθυμεί να κάνει. Αυτό είναι κάτι το οποίο έχει μελετηθεί, έχουν γίνει κάποιες πιλωτικές μελέτες και πιλωτικά προγράμματα και δείχνουν κάτι και τα αποτελέσματα είναι πραγματικά αξιοσημείωτα, με την εξής έννοια. Ότι εάν προσαρμόσει τη ζήτησή του ο καταναλωτής ανάλογα με το κόστος, δεν ευνοείται μόνο ο ίδιος, αλλά ευνοούνται και όλοι οι άλλοι. Ευνοείται και η ζήτηση, η οποία δεν έχει τη δυνατότητα να προσαρμοστεί. Παραδείγματος χάρη, το κόστος του να εξυπηρετήσω την κατανάλωση σε ένα συγκεκριμένο σημείο, σε μεγάλο βαθμό επιβαρύνεται από την καταπώνηση του μετασχηματιστή, ο οποίος εξυπηρετεί την ζήτηση σε αυτό το σημείο. Εάν μερικοί καταναλωτές, όχι όλοι, αν μερικοί καταναλωτές προσαρμόσουν τη ζήτησή τους, τότε το κόστος μειώνεται για όλους. Διότι το οριακό κόστος μειώνεται και επομένως επηρεάζει θετικά και τους υπολείπους. Και κάποιες ποσοτικές μελέτες που έχουν γίνει στην περιοχή της Νέας Υόρκης και αλλού δείχνουν ότι μπορεί να έχει κανείς ουσιαστικότατη μείωση του κόστους
του ηλεκτρισμού στο δεύτερο κομμάτι της που αφορά τη διανομή, δηλαδή τη μέση, τη χαμηλή τάση. Και επομένως με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να έχουμε το ενεργό δίκτυο. Τι είναι? Είναι το δίκτυο το οποίο υπολογίζει αυτό το κόστος και ενημερώνει τους πάντες, και οι πάντες προσαρμόζουν κατά το δοκούν τη συμπεριφορά τους. Και βέβαια, για να πούμε και το κατά δοκούν, υπάρχει βέβαια το θέμα ότι δεν θα το αποφασίζει ενεργά ο καταναλωτής, απλώς θα προγραμματίσει τις συσκευές του να διαχειριστούν με το έξυπνο διαδίκτυο τον πιο οικονομικό τρόπο, ή αν είναι και καλός πολίτης, γιατί είναι καλό για την ευρύτερη γειτονιά του. Όπως είπαμε, γιατί ο ένας... Θα έχει ένα έξυπνο θερμοστάτη, θα έχει ένα έξυπνο φορτιστή στο αυτοκίνητό του, που θα αποφασίζει ανάλογα με τις γενικές επιταγές που το έχει δώσει. Θέλω να έχω γεμίσει μέχρι εκείνη την ώρα, παραδείγματος χάρη, θα επιλέγει πότε θα φορτίσει ή όχι. Για να μην δώσουμε την εικόνα ότι θα απασχολείται όλος ο κόσμος όλη την ώρα, θα είναι κάποιες γενικές εντολές. Πολύ σωστό. Πολύ σωστό αυτό. Ναι, γιατί εκεί πάει ο νους μας πάντα. Ότι δεν μπορώ να τρέχω κάτι τόσο να κοιτάω το μετρητή μου. Ναι, άλλη δουλειά δεν θα κάνω παρά να αποφασίζω πότε το... Τότε θα πλένω τα πιάτα ή τότε θα πλένω τα ναι. Νομίζω, Νατάσα, βλέπω να... Δυστυχώς φτάνουμε προς το τέλος και δεν θα απαντήσουμε και κάποιες άλλες ερωτήσεις που είχαμε από το κοινό. Αν θέλουν να μας πούνε ένα καταληκτικό σχόλιο, αν δεν υπάρχει χρόνος να κλείσουμε. Κάποιο καταληκτικό σχόλιο, κάποιος... ναι. Ωραία. Να κλείσουμε, νομίζω. Δεν μας παίρνει ο χρόνος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους κύριους Καραμανή, Πουλικά και Φυλαχτό για την παρουσία τους και απόψε και τον πολύτιμο χρόνο τους φυσικά. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε 2 εβδομάδες, την Παρασκευή 7 Μαΐου, την ίδια ώρα. Υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στέλνοντας τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας στην ηλεκτρονική διεύθυνση επιστήμη και κοινωνία @cybc.com.cy και να μας ακολουθήσετε κάνοντας like στην σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook Επιστήμη και Κοινωνία. Καλό σας βράδυ!